Με χρώματα και αρώματα ξεκίνησε η 19η Ανθοκομική Έκθεση στην Πόλη των Σερών και θα διαρκέσει από τις 8 Ιουνίου έως τις 15 Ιουνίου στην Πλατεία Ελευθερίας. Διοργανωτής είναι ο Δήμος Σερών και ήδη η προσέλευση των επισκεπτών είναι μεγάλη. Σήμερα άνοιξε τις πύλες της η 19η Ανθοκομική Έκθεση Σερών, μία έκθεση που διοργανώνει ο Δήμος Σερών στην κεντρική πλατεία της πόλης. Είναι μία έκθεση που έχει γίνει θεσμός, την περιμένουν όλοι οι Σεραίοι. Κατακλείζεται από κόσμο όλες τις ώρες. Πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι η έκθεση θα διαρκέσει από την 5η 8 Ιουνίου σήμερα μέχρι και την 5η 15 Ιουνίου. Οι ώρες λειτουργίας θα είναι από 9 το πρωί μέχρι 10.30 το βράδυ. Ωραιότατα φυτά σε μεγάλη ποικιλία και σε πολύ καλές τιμές περιμένουν όλους τους Σεραίους να επισκεφτούν την έκθεση και να προμηθευτούν τα άνθη και τα φυτά που επιθυμούν. Οι εκθέτες είναι πάντα οι ίδιοι από την Περιφερειακή Ενότητα Σερών, είναι 17 άτομα. Η έκθεση ξεκίνησε σήμερα, την περιμένει ο κόσμος, κυρίως στις βραδινές ώρες, κατακλείζεται από κόσμο. Πιστεύουμε ότι θα την τιμήσει πάλι ο Σεραϊκός λαός και θα επισκέπτεται καθημερινά την έκθεση. Η Ανθοκομική Έκθεση των Σερών έχει γίνει πλέον θεσμός. Είναι ένας θεσμός ουσιαστικά, τον οποίο το χαίρονται οι Σεραίοι. Βρίσκουν την ευκαιρία φυσικά και οι συντοπίτες μας, οι παραγωγοί των λουλουδιών, να εκθέσουν τα πολύ όμορφα τα λουλούδια που παράγουν. Και βέβαια και οι Σεραίοι να την χαρούν, να πάρουν τα λουλούδια τους, να ομορφύνουν τον τόπο μας. Νομίζω η πόλη μας τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει πολλά επίπεδα στο ζήτημα αυτό, στο θέμα αυτό, στον τομέα αυτό. Είναι μια πόλη όμορφη που την χαιρόμαστε και εμείς οι Σεραίοι που την ζούμε καθημερινά, αλλά και οι επισκέπτες μας με όλον αυτόν τον καλοπισμό που έχει γίνει στους χώρους, στα πάρκα της πόλης μας. Ένας θεσμός λοιπόν τον οποίο τον χαιρετίζουμε, τον χαιρόμαστε και ευχόμαστε να έχει επιτυχία και η φετινή διοργάνωση. Στην έκθεση συμμετέχουν ανθοκομικές επιχειρήσεις με σκοπό να προβάλλουν τα προϊόντα τους σε καθορισμένο χώρο που έχει παραχωρήσει στους εκθέτες ο Δήμος Σερών με ποικιλία διαφόρων λουλουδιών και φυτών. Προσπαθούμε κάθε χρόνο να εμπλουτίζουμε τη συλλογή μας, τόσο με φυτά ιστορικού χώρου, αρωματικά, εξωτερικού χώρου, δέντρα, θάμνους, ό,τι μπορούμε. Πώς ξεκίνησε η πρώτη μέρα, έχει κίνηση? Ήταν καλή μέρα, ναι. Μπορώ να πω ήταν καλή μέρα. Υπήρχε ενδιαφέρον, υπήρχε κίνηση. Προς το παρόν πάμε καλά. Αν μας αφήσει και ο καιρός, που το τελευταίο διάστημα μας έχει ταλαιπωρήσει αρκετά, πιστεύω ότι θα πάμε καλά. Ο κόσμος τι προτιμάει περισσότερο όταν έρχεται εδώ? Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Ο καθένας έχει το δικό του γούστο και κάνει τις δικές του επιλογές. Κάποιοι ενδιαφέρονται περισσότερο για φυτά εσωτερικού χώρου, κάποιοι για θάμνους στο κήπο, κάποιοι ιδιαίτερα μικροί μας φίλοι κάκτους και παχύφυτα που τρελαίνονται για το συγκεκριμένο είδος. Καθένας ανάλογα την όρεξή του. Έχει αρκετή κίνηση. Ο κόσμος δηλαδή ψωνίζει? Έρχεται, βλέπει, κάποιοι ψωνίζουν, κάποιοι δεν ψωνίζουν, κάνουν μόνο βόλτα. Εντάξει, γενικά έχει μια μικρή κίνηση. Τι θα δει κάποιος που θα έρθει εδώ? Τι λουλούδια έχει? Λουλούδια, λουλούδια, φυτά, οποροφόρα. Πολλοί είναι οι επισκέπτες που έρχονται ήδη στην Ανθοκομική Έκθεση και επιλέγουν λουλούδια για το μπαλκόνι ή το κήπο τους. Σας αρέσουν όλα αυτά τα λουλούδια εδώ, η ποικιλία που υπάρχει? Είναι αλίμονο. Και αν και έχουμε πάρα πολλά, αλλά και πάλι... Για το μπαλκόνι, το κήπο. Σίγουρα, ναι. Εσείς τι θα επιλέξετε? Εγώ κάκτους τώρα άλλαξα τέτοιο. Απ' τα άλλα έχω απ' όλα και τώρα θα πάρω μόνο κάκτους. Πρώτη φορά. Από ποιο μέρος είστε? Αναγέννηση. Έχει μεγάλη ποικιλία, ναι, μ' αρέσουν τα λουλούδια μαζί με τα δέντρα που καλλιεργώ. Βάζω και λουλουδάκια. Για το μπαλκόνι, το κήπο. Στην αυλή γενικά, στο χωριό, ναι. Τι θα προτιμήσετε? Δεν ξέρω ακόμα, έχω αυτά που δεν έχουμε στην αυλή. Κάτι καινούριο δηλαδή. Έχω έρθει κάποια χρονιά, αλλά τώρα έτυχε. Είμαι στον οδοντίατρο και περνάω. Θα προτιμήσετε κάποια λουλούδια? Όλα είναι ωραία. Όλα τα λουλούδια είναι πανέμορφα. Για το μπαλκόνι, το κήπο. Μπαλκόνι. Βασικά μπαλκόνι. Είναι πανέμορφα όλα. Και μου αρέσουν πάρα πολύ τα λουλούδια.